τα μαλλιά πάνω που βγαίνανε και λέγανε εγώ έχω μακριά μαλλιά γιατί πιάνω τα σήματα των εξωγήινων και βγαίνω με το λάπτοπ χωρίς μπαταρία και άλλα αυτοί μου στέλνουν μηνύματα στην οθόνη του υπολογιστή και βλέπω πράγματα. Πού είναι εκείνα τα ωραία? Πού είναι εκείνα τα ωραία? Το τι μας κρύβουνε, πού είναι? Α, να το καλέ, να το καλέ, να το καλέ, να το. Αστεράκι μου, αστεράκι μου. Επόμενη μέρα. Αχ, βλογκάκι 18. Τσάτρα πάτρα παιδιά, γιατί τα πράγματα είναι δύσκολα. Λοιπόν, καταλάβατε? Έχω κι άλλη στήρωση, είμαι στην κτηνίατρο. Αμαν, καστράτο. Α, είναι τυχερούλης. Αμαν. Να τη δω. Αχ, είναι και αυτό το τρικολόρο το όμορφο, το ροζέ. Ω, χαρούμενος είναι που θα έχει η γατούλα δίπλα του. Αστεράκι μου. Αστεράκι μου. Θα το δεις πως μεγάλωσε, θα πάθεις πλάκα. Αστεράκι μου. Αστεράκι μου. Αστεράκι μου. Σήμερα θα φύγουν τα μπαλάκια. Για την ακρίβεια αύριο. Σήμερα θα διανυκτερεύσει για να μείνει νηστικούλης. Και αύριο το μεσημεράκι θα είναι καστράτο. Αχ, είναι πολύ φρόνιμος. Αστεράκι μου. Αστεράκι μου. Τι είναι ρε αστεράκι μου? Μη φοβάσαι. Αγχώθηκε. Αγχώθηκε το πουλάκι μου.
18. Μιλήσαμε και λίγο στην αρχή. Είναι μινιόν το βλογκάκι σήμερα. Μικρούλι, μετράμε αντίστροφα και απλά κρατάμε το σερί για να ζεστάνουμε τις καρδιές μας και να μας πάει γούρι. Να πάει γούρι σε όλοι μας, παιδιά. Καφεδάκι, ναι, πίνω καφεδάκι λίγο ακόμα. Είναι αργά μισή, αλλά εγώ πίνω αργά, ναι, αλλά εγώ πίνω καφεδάκι, έτσι. Και σε λίγες γουλίτσες ακόμα και θα το αφήσω. Στην λατρεμένη μου αυτή ροζ κούπα. Και είναι, ρε παιδιά, αυτή η φάση, το νιώθετε κι εσείς. Θα βάλουμε και λίγη ενυδατική από αυτό εδώ, για να δοκιμάσω αυτό εδώ. Έχω τεράστιο πρόβλημα με τα χέρια μου, ρε παιδιά. Δεν ενυδατώνονται με τίποτα. Θα βάλω αυτό το τούτι φρούτι από την Φαρμόνα. Έτσι, έχω μπόλικα δειγματάκια που μου τα στέλνει η φίλη μου. Ξέρεις ποια είσαι εσύ? Και μου τα στέλνει. Και χρησιμοποιώ αυτά. Λοιπόν, μέχρι να βρω εκείνο. Αμά και μυρίζει, παιδιά. Αυτό αν έβγαινε σε αρωματικό χώρο. Όλα τα λεφτά λουλούδια στη δική της αγκαλιά. Φανταστικό όνειρο. Το έχω μεθύσει. Μεθυστικό άρωμα. Μεθυστικό. Μου κακοφαίνεται που είμαι χωρίς τον Κόναν. Μας κακοφαίνεται όλους που είμαστε χωρίς τον Κόναν. Μας κακοφαίνεται. Λείπει ο Μπαγασάκος. Έδωσε μπόι απότομα, μέσα σε μια εβδομάδα έδωσε μπόι. Εκεί που ήταν το μπασμένο της οικογένειας. Και ξαφνικά γίνεται ένας γάταρος και λέμε Παναγία μου. Οπότε με το που έδωσε μπόι ξαφνικά άρχισαν και οι ορμόνες. Οπότε τον πήγαμε για στήρωση πριν αρχίζει να ψεκάζει αυτός. Γιατί όταν έχουν τα αρσενικά, γενικά και τα γατιά, όταν μπαίνουν σε φάση ίστρο, εκεί στην ενηλικίωσή τους, προς την ενηλικίωση, μετά τον 6ο μήνα της γέννησής τους, αρχίζουν και εφηβεία ενηλικίωση. Λοιπόν, αρχίζουν και ψεκάζουνε, μαρκάρουνε για να κάνουνε κάλεσμα ερωτικό. Αυτά είναι της φύσης. Λοιπόν, πάρα πολύ εδώ αγαπάμε τις γάτες και εμείς και εσείς φίλοι. Υπάρχει κόσμος που λέει τι τα θέλετε, γιατί ασχολείστε με τα γατιά κλπ. Τέλος πάντων, γιατί δεν τα αφήνετε ελεύθερα. Και πάει λέγοντας, να πούμε κάτι ότι η γάτα διαλέγει τον άνθρωπό της. Οι γάτες επιλέγουν να ζουν κοντά στον άνθρωπο. Αν μια γάτα δεν θέλει να συνυπάρξει με τον άνθρωπο και θέλει να είναι rebel yell έξω στη φύση, δεν τον πλησιάζει τον άνθρωπο, το κάνει σαφές. Λοιπόν, κάποιες όμως γάτες για κάποιο λόγο λατρεύουν τον άνθρωπο και θέλουν να είναι δίπλα του. Τόσο απλά τα πράγματα. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Σε κάποια φάση θα πρέπει να κάνουμε να πούμε 2-3 πραγματάκια χρήσιμα. Έχω μαζέψει αρκετό υλικό για γατογονείς που θέλουν να μάθουν 5 πραγματάκια από εμάς τους πιο παλιούς και έμπειρους γατογονείς. Ίσως να μαζέψουμε και απορίες. Τρέχει Q&A. Αυτό ήθελα να σας πω, ότι τρέχει Q&A. Αν θέλετε να αφήσετε κάτω εδώ ερωτησούλες για Q&A, Christmas Q&A κατά προτίμηση, χριστουγεννιάτικου περιεχομένου ή τέλος πάντων τέτοιου festive περιεχομένου, αν όχι κάτι άλλο. Ερωτησούλες, ξέρετε εσείς, διακριτικές όμορφες, απορίες, αν θέλετε, για να το προχωρήσουμε έτσι, χαλαρά, διότι τι συμβαίνει. Έχει επέλθει κούραση, το ξέρετε. Το βλέπετε και εγώ το βλέπω παντού. Υπάρχει μια κούραση. Αυτά είναι τα χαμπέρια όταν ξεκινάς να γιορτάζεις από νωρίς τα Χριστούγεννα. Τέλη Οκτωβρίου που άρχισε όλος ο ντουνιάς να γιορτάζει τα Χριστούγεννα. Φτάσαμε μέσα Δεκεμβρίου και έχει έρθει η κόπωση. Έχει έρθει η κούραση και έχει έρθει και η μελαγχολία ότι τελειώνει η χρυσόσκονη. Γιατί να τελειώνει η χρυσόσκονη? Και βλέπω και από άλλους
καναλάρχες και από άλλους YouTuber ότι και αυτοί κουραστήκανε με τα καθημερινά βλογκάκια και βγάζουν πιο μικρά και πιο σύντομα και δικαίως. Και οι συνδρομητές, οι θεατές που παρακολουθούν βλογκάκια και αυτοί λίγο έχουν κουραστεί και έχουν αραιώσει οι προβολές. Γενικά κουραστήκαμε και συνεχίζουμε για ένα και μόνο λόγο, για να μας πάει γούρι, γιατί είπαμε να το κάνουμε σαν μια άσκηση. Σαν μια άσκηση ότι θα ολοκληρώσουμε κάτι που ξεκινήσαμε, με αυτή την έννοια και μόνο με αυτή την έννοια. Οπότε πολύ χαλαρά οι επόμενες μέρες, για να μοιράζουμε ευχές και λίγο να λέμε έλα κοντεύουμε. Και η μελαγχολία έχει έρθει. Δεν ξέρω εσείς αν το νιώθετε. Εγώ έχω αρχίσει να μελαγχολώ. Και είναι αυτό ένα βίωμα συλλογικό. Η μελαγχολία των Χριστουγέννων είναι συλλογικό βίωμα, δεν είναι μονάχα σποραδικό. Jack Sparrow, σποραδικό. Είναι συχνό φαινόμενο. Και υπάρχει απάντηση και ψυχολογική και επιστημονική και αστρολογική. Βεβαίως, εγώ θα σας δώσω σαν ερασιτέχνης αστρολόγος που μου αρέσει να μελετάω αυτά τα πράγματα. Καλέ, τώρα που είπα σαν ερασιτέχνης αστρολόγος που μου αρέσει να καταπιάναμε με αυτά τα πράγματα και να τα μελετάω, καλέ έφυγε ο Κώστας ο Χαρδαβέλλας, καλέ, και τώρα θυμήθηκα τι ήθελα να πω στο βλογκάκι μας. Καλέ, πέθανε ο Χαρδαβέλλας, καλέ. Και έχω τόσες αναμνήσεις, με το Χαρδαβέλλα μεγαλώσαμε, βεβαίως. Έχω τόσες αναμνήσεις. Λοιπόν, στα 90's που με σουρανούσε και δεν θυμάμαι και πώς λεγόντουσαν οι εκπομπές του, που ήταν κάποιες ρεπορτάζ και κάποιες ήταν, πώς το λένε, αναζήτηση χαμένων. Πω να κάνουμε ένα τέτοιο story time. Κάνουμε ένα story time. Λοιπόν, που λέτε, Θεός χωρέσει το Χαρδαβέλλα μας, παρθένος κι αυτός, αγγελοκρουσμένος κι αυτός σαν και εμένα, ασχολιόταν με αυτά τα περίεργα. Λοιπόν, πού είναι εκείνες οι εποχές που έκανε εκπομπές για το αν υπάρχουν εξωγήινοι ή όχι, γαμώτο, πού είναι, πού είναι εκείνοι οι αναμαλιασμένοι με τα μαλλιά πάνω που βγαίνανε και λέγανε εγώ έχω μακριά μαλλιά γιατί πιάνω τα σήματα των εξωγήινων και βγαίνω με το λάπτοπ χωρίς μπαταρία και άλλα αυτοί μου στέλνουν μηνύματα στην οθόνη του υπολογιστή και βλέπω πράγματα. Πού είναι εκείνα τα ωραία, πού είναι εκείνα τα ωραία, το τι μας κρύβουνε, πού είναι. Αχ, σοβαρέψαμε φίλες και φίλοι, σοβαρέψαμε πάρα πολύ. Σοβαρεύει ο κόσμος, σοβαρεύει και κάνει και την τρέλα του, εγώ αυτό βλέπω. Τέλος πάντων. Λοιπόν, δεν θα ξεχάσω που έκανε 500 εκπομπές ο Χαρδαβέλλας εκεί, ειδικά στα 90's, και αυτός ξεκίνησε την αναζήτηση των εξαφανισμένων. Και εμείς τότε σαν πιτσιρικάδες αναρωτιόμασταν, τους εξαφανισμένους τους ρωτήσατε αν θέλετε να βρεθούνε. Αλλά εγώ έκρινε εξιδίων τα αλότρια, σε φάση ο άλλος ήταν ακόμα ψηλό αθώες οι εποχές, να το πω, ότι ακόμα είχαμε στο μυαλό μας ότι ο άλλος φεύγει γιατί θέλει να φύγει. Ότι κάποιος άνθρωπος εξαφανίζεται γιατί θέλει να φύγει από το σπίτι του που δεν περνάει καλά. Κάπως έτσι το είχαμε στο μυαλό μας. Ότι κάποιος φεύγει γιατί δεν αντέχει άλλο την οικογένειά του και το σπίτι του και θέλει να εξαφανιστεί από προσώπου γης, δικαίωμά του. Όμως δεν πήγαινε στο δικό μας το μυαλό το εφηβικό τότε, το παιδικό, ότι μπορεί κάποιος, ρε παιδί μου, να έχει εξαφανιστεί για πολύ κακούς λόγους, δηλαδή να του έχουν κάνει κακό και να πρέπει έτσι να τον αναζητήσεις. Δηλαδή να είναι εγκληματολογικό το θέμα και όχι απλά κάποιος που ρίχνει μαύρη πέτρα πίσω του. Ήταν αυτό. Και είχαμε τότε όμως, ρε παιδί μου, δεν υπήρχε ίντερνετ. Δεν υπήρχε ίντερνετ και ακόμα και αν είχε βγει το ίντερνετ ήταν πολυτέλεια, δεν είχαμε όλα τα παιδιά ίντερνετ. Και μάλιστα είχε πολύ αρνητική χρειά το ίντερνετ τότε και λέγανε τι λες καλέ που θα βάλουμε στο σπίτι ίντερνετ να έχει το παιδί μας να βλέπει περίεργα πράγματα. Γιατί τότε δεν υπήρχε η γνώση ότι υπάρχει το parental security κλπ. Τέλος πάντων, τι να σας λέω. Και οπότε για πάρα πολλούς εφήβους
τότε μικροεφήβους γυμνασιόπαιδα στα 90s, για πάρα πολλά γυμνασιόπαιδα στα 90s, η τηλεόραση και το ραδιόφωνο παρέμεναν οι μοναδικές πηγές διασκέδασης και ψυχαγωγίας. Δεν υπήρχε κάποιο άλλο μέσο, βιβλία εννοείται κλπ. Δηλαδή μουσική, τηλεόραση και βιβλία, τίποτα άλλο. Και επειδή συνέχεια οι δικοί μου βλέπανε Χαρδαβέλα και όλα αυτά τα Τριανταφυλόπουλο, είχα λυσάξει. Εγώ έκανα αμάν να δω καμιά σειρά, να δω καμιά ταινία, να κάνω το. Έπιανε σουρά. Λοιπόν, αλλά ακόμα και αν είχαμε 2 τηλεοράσεις που τις είχαμε, για κάποιο λόγο με ενοχλούσε να παίζει ο Χαρδαβέλας μέσα στο σπίτι. Είχα κουραστεί και άφηνα σημειώματα στους τοίχους του σπιτιού. Κολούσα χαρτιά και έλεγα όχι άλλο Χαρδαβέλα. Έλεγα όχι άλλο Χαρδαβέλα, όχι άλλο Χαρδαβέλα. Πω. Με πήγε πολλά χρόνια πίσω. Και έφυγε νωρίς. 79, είσαι μικρός ακόμα. Δηλαδή, εγώ πλέον θεωρώ ότι ο άνθρωπος μπορεί να τα φτάσει τα 100 και είναι κρίμα να μην φτάνει μέχρι τα 100. Θα μου πεις, το καντήλι του καθένα είναι διαφορετικό. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Αυτό το καντήλι, το άτομο που τα ορίζει όλα. Κατά τα άλλα, ζωή να έχουμε, γεροί να είμαστε και να είμαστε εμείς η πρώτη φουρνιά που θα ζήσουμε όλοι μέχρι τα 100, οι περισσότεροι τουλάχιστον, και να είμαστε active και δραστήριοι και να κάνουμε πραγματάκια και να χαιρόμαστε. Βεβαίως και να είμαστε εδώ και να τα λέμε. Λοιπόν, σαν καλούτσικη να φάνηκε αυτή η τούτη φρούτη της Φαρμόνα. Λοιπόν, να το κλείσω βεβαίως για να προλάβω να μοντάρω, να έχω δυνάμεις και για αύριο. Αφήστε ερωτησούλες Q&A Christmas Edition. Ιδανικά, αφήστε όμως ερωτησούλες για Q&A για να βγει το αυριανό το βιντεάκι χαλαρά έτσι εδώ κάτω το δεντράκι μας, όμορφα και ωραία. Λοιπόν, ok. Και πάμε για φινάλε, τα παιδεία παίζει. Μετράω αντίστροφα με Playmobil. Έχω και ένα αυγό Kinder, περίμενε. Μισό λεπτό να φέρω το αυγό Kinder, να το ανοίξουμε, να το δοκιμάσουμε, να κάνουμε και το Playmobil, να κάνουμε και το τσαγάκι μας. Και αυτό να είναι ένα χαροπό, παιχνιδιάρικο, τα παιδεία παίζει αυτό, vlog μας. Να το καλέ. Φυσικά και κάνατε κι εσείς συλλογή Kinder έκπληξη, δεν κάνατε? Λοιπόν, εγώ να δείτε τι συλλογή έκανα. Τότε που ακόμα δεν ήταν τόσο καλά τα παιχνιδάκια, αλλά υπήρχαν και αξιόλογα. Πάλι εκεί στα 90s, η μαμά μου είχε κατάστημα ψηλικών και τα είχα κάνει, μιλάμε, συλλογή τα είχα κάνει τα Kinder έκπληξη. Συλλογή. Και φυσικά ο Γερολαδάς, ο Hoarder, ό,τι μάζευα δεν ήθελα να το πετάξω και έκανα τεράστια συλλογή από παιχνιδάκια Kinder. Αλλά πάντα έρχεται ένα χρονικό σημείο στη ζωή μου που ξεπερνάω αυτό το σύνδρομο του Hoarder και κάνω declutter, ξεσκαρτάρισμα και τελειώνει η υπόθεση. Δηλαδή σώζομαι τελευταία στιγμή, σώζομαι πάντα και τα κάνω όλα να ξουτ και τελειώνει η υπόθεση. Και είναι, ρε παιδί μου, Dumbledore. Dumbledore. Νομίζω ότι κάτι μου είπαν ότι πρέπει κάπως να το δείχνω αλλιώς, αλλά θα τα δείξω και σε κοντινό. Dumbledore. Θα το δούμε και αλλιώς. Καλός Ιωνός, πολύ καλός Ιωνός. Επίσης και στα τέτοια τα βλέπω και τα Playmobil που κάνω, γενικά ό,τι είναι λάκι, σακουλάκι και τέτοια τυχαία, ψάχνω τους συμβολισμούς από πίσω. Το Santa Fortune Cookies
τα ψάχνω εγώ αυτά. Αυτά εδώ είναι... Γεια σας! Α, είναι αυτά εδώ τα δαιμονισμένα. Αυτά. Αυτό εδώ. Γιατί το έχουν έτσι. Πού είναι το που ήταν αυγουλάκι, σοκολατάκι και ήτανε... Α, πού είναι? Πω. Ένα τσικ λιγότερη ζάχαρη, ρε παιδιά. Δεν χρειάζεται να είναι τόσο γλυκό, σκεπάζει τα αρώματα και τις γεύσεις. Ένα τσικ λιγότερη ζάχαρη. Λάγε σακουλάκι. Α, τι μυστήριο κορίτσι είναι αυτό που κέρδισα. Ο Έο, που είναι εδώ κόνα να τα κάνει όλα χαλασμό. Καλέ, τι κέρδισα καλέ. Έτσι βάζω πρώτα τα χεράκια έτσι. Τα χεράκια. Μετά βάζω τη φούστα. Εδώ έχω μάθει όλα τα κόλπα. Και αυτό ασφαλίζει μονάχα άμα μπει το κεφάλι. Τι έγινε ρε παιδιά, ασφάλισε? Αυτό τι είναι?